extrememobile.gr και μέλος και διαχειριστής της ομάδας στο Facebook, Android Greek Team. Είμαστε εδώ για να κάνουμε την κλήρωση που ένας τυχερός θα κερδίσει μια δωρεοπιταγή 50 ευρώ που μπορεί να επιλέξει οτιδήποτε από το κατάστημά μας. Προσφορά extrememobile.gr και του φίλου και μέλους της ομάδας Κωνσταντίνου Γκανά. Να ξεκινήσουμε λίγο τη διαδικασία, να βγάλουμε τον τυχερό νικητή. Οι συμμετέχοντες έχουν κάνει post στη δημοσίευση στην ομάδα, έχουν εκτυπώσει τα ονόματα ολονών, όπως βλέπετε. Υπήρχαν αρκετές συμμετοχές. Και έτσι τώρα θα διαλέξω έναν στην τύχη που θα είναι και ο τυχερός. Μην φαίνεται ότι εγώ βλέπω μέσα στη γυάλα. Λοιπόν, ο τυχερός λοιπόν νικητής είναι ο Χρήστος Κασικούδης. Μπορείτε να το δείτε και εδώ το όνομα. Το μέλος της ομάδας μας λοιπόν που κερδίζει την δωρεοπιταγή 50 ευρώ θα ειδοποιηθεί από εμένα έτσι ώστε να επιλέξει μέσα από το site ή αν είναι Αθήνα το κατάστημά μας οτιδήποτε επιθυμεί και να το παραλάβει. Προσφορά extrememobile.gr και του Κωνσταντίνου Γκανά. Ευχαριστούμε πολύ.